Έχουμε τον τελευταίο προσκεκλημένο για σήμερα το βράδυ, ο οποίος έχει ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό, όχι άνδρας είναι, δεν μας απασχολεί ιδιαίτερος, όμως έχει διακριθεί 3 φορές σε διαγωνισμούς της Ένωσης Σcenογράφων Ελλάδος. Ίσως να είναι ο μοναδικός. Ίσως να υπήρχε και μια γυναίκα, η οποία όμως δυστυχώς δεν είναι μαζί μας πλέον. Επομένως, χαιρετώ τον Γιάννη τον Γαλανόπουλο. Γεια σου, Πρόεδρε, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Καλώς ήρθες. Λυπούμε που δεν μπόρεσα πέρσι που με είχε προσκαλέσει να πάω να δω την παράσταση που είχε ανεβάσει στη θεατρική. Βέβαια είναι και στο διάλογο τη μάνα τώρα, για να είμαστε ειλικρινείς. Δεν είναι και εύκολο να φεύγεις από το κέντρο της Αθήνας για να πας εκεί επάνω. Σωστό. Στραγωμακεδόνες. Το Στραγωμακεδόνες. Και τι είχες ανεβάσει που δεν ήρθα? Κάνουμε μια μαύρη κομμωδία που λέγεται Αλυσίδα με τη θεατρική ομάδα μου που λέγεται Υπερφωτισμένη. Και τι είναι αυτή η ομάδα? Πες δύο λόγια, να ακούσει ο κόσμος να καταλάβει, πας και συγκινηθεί και έρθει Στραγωμακεδόνες. Αυτή την ομάδα τη δημιούργησα το 2018 μετά από μια εμπειρία που είχα θεατρική στο θεατρικό εργαστήρι της Πετρούπολης, μετά από μια συνεργασία που είχα με τον Σταύρο τον Νικολαίδη και τον Δημήτρη τον Καμπόλη σε ένα δικό μου έργο. Το Σταύρο τον Νικολαίδη, τον γνωστό Σταύρο Νικολαίδη. Βέβαια, ναι. Τον ξέρω τον Σταύρο. Ο Σταύρος σκηνοθέτησε τα εγκλήματα. Εξαιρετικός. Ο Σταύρος σκηνοθέτησε μετά από δική μου πρόταση και πρωταγωνίστησε σε ένα θεατρικό έργο που είχα γράψει, το πρώτο μου θεατρικό έργο, που λεγόταν Καραμέλες Σούζου. Και αυτό Θρακομακεδόνες? Όχι. Αυτό είχε κάνει περιοδεία πανελλήνια 2 καλοκαίρια σε όλη την Ελλάδα. Ναι. Και είχε πάει πάρα πολύ καλά, με πολύ καλές κριτικές. Και τι φασοκομωδία, τι ήταν? Κομμωδία. Ναι, μαύρη κομμωδία. Με 2 ρόλους. 2 χρόνια περιοδεία είναι πολύ καλό για έναν συγγραφέα, ο οποίος ήταν το πρώτο του έργο δηλαδή. Και πολύ δύσκολο εγχείρημα από την άποψη ότι παίζουν μόνο 2 ηθοποιοί και απλά στο τελευταίο δεκάλεπτο έβγαινε και ένας τρίτος ηθοποιός, που την πρώτη χρονιά ήμουνα εγώ και τη δεύτερη χρονιά ο Αλέξανδρος Τρανουλίδης. Εσύ είσαι ηθοποιός? Είμαι και ηθοποιός. Βεβαίως. Δεν το ήξερα. Νομίζω ότι είσαι απλώς θεατρικός συγγραφέας και σκηνοθετής, βέβαια. Όχι. Τα κάνω όλα. Γιατί έχεις σπουδάσει ηθοποιία? Δεν έχω σπουδάσει σε δραματική σχολή, αλλά έχω παρακολουθήσει μαθήματα στο θεατρικό εργαστήρι της Πετρούπολης. Εντάξει, αλλά δεν το ήξερα γι' αυτό. Και σε άλλα εργαστήρια και υποκριτικής και μεταγλώτησης, κάποια σεμινάρια έχω παρακολουθήσει για κινούμενα σχέδια ή ταινίες που χρήζουν μεταγλώτησης. Δεν έχεις παίξει όμως σε κάποια σειρά, σε κάποιο σύριαλ? Τώρα παίζω στην παραλία, κάνω κάποιο... Και μετά μένουν ηθοποιοί χωρίς δουλειά, καταλάβατε. Ναι, στον πρώτο κύκλο έκανα κάποια συμμετοχή σε 2 επεισόδια και τώρα θα έχω μια σκηνή σε λίγο καιρό με την Μπέτη Λιβανού. Τουλάχιστον είσαι μια μεγάλη κυρία του θεάματος, οπότε αυτό και μόνο αξίζει. Η οποία είναι και φωτογραφία για να το θυμάσαι. Έχουμε βγάλει φωτογραφία, είναι καταπληκτική και πολύ βοηθητική στο πώς θα παίξεις μαζί της. Και πραγματικά γύρισα από τις διακοπές με πολύ ωραία αίσθηση ότι θα παίξω με την Μπέτη Λιβανού στην τηλεόραση. Και παίζω και στην ταινία με το Στέλιο Καζατζίδη, ένα πέρασμα. Το Υπάρχω, πώς το λένε αυτό? Ναι, που κάνει ο Γιώργος Τσεμπερόπουλος. Το σκηνοθετεί ο Γιώργος Τσεμπερόπουλος. Ναι, το σκηνοθετεί. Πολύ μεγάλη και ευτυχή συγκυρία το να συνεργάζεσαι με τον Γιώργο Τσεμπερόπουλο, έστω για μια σκηνή. Ναι, βέβαια, όπου κάνω ένα μεθυσμένο φανατικό του Στέλιου Καζατζίδη, που είναι και φανατικός της ΑΕΚ, οπότε έρχονται όλα μετά από ένα μεθύσι και μπερδεύονται και είναι πολύ ωραία σκηνή. Μαζί με τον Χρήστο Μάστορα. Εγώ θεωρώ ότι το έργο θα πάει. Άποψή μου είναι βεβαίως, εντάξει, μπορεί να εκπλαγούμε, αλλά δεν νομίζω, γιατί ο Καζατζίδης είναι πάρα πολύ αγαπητός στον πολύ κόσμο. Τουλάχιστον μια κάποια ηλικία, δεν ξέρω για τον νεότερο κόσμο κατά πόσον έχει ακούσει Καζατζίδη, αν γνωρίζει τους συμβολισμούς του Καζατζίδη. Γιατί έχει πολύ μεγάλη σημασία και ο ίδιος σαν προσωπικότητα. Αλλά πιστεύω ότι θα είναι μια ταινία που πάει καλά. Άλλωστε, γενικώς οι δουλειές που κάνει ο Σαμιώτης μέσω της Stanware και τα λοιπά, γενικώς είναι δουλειές οι οποίες απευθύνονται στο πολύ κόσμο. Δηλαδή υπάρχει μια ένδειξη σεβασμού προς το κοινό, πράγμα το οποίο θα έπρεπε να υπάρχει στο κινηματογράφο, διότι ο κινηματογράφος βασίζεται στο κοινό, όπως και το θέατρο φυσικά. Πιστεύω ότι θα κάνει πολύ μεγάλη επιτυχία, όπως και η Ευτυχία. Η Ευτυχία ήταν εκεί, δεν μπορώ να συγκρίνω, διότι η Ευτυχία πρώτα ήταν η πρώτη ελληνική ταινία η οποία απευθυνόταν στο κοινό με ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα, γιατί η Ευτυχία Παπαγενοπούλου ήταν μια εξαιρετική στιχουργός και πολύ ιδιαίτερη περσόνα, πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Αλλά εδώ πέρα μιλούμε για τον βάρδο του φτωχόκοσμου, δηλαδή είναι ο Νίκος Ξανθόπουλος του τραγουδιού.
Ο οποίος και αυτός είχε ιδιαίτερα χαρακτηριστικά σαν άνθρωπος. Βεβαίως. Οπότε φυσικά. Στέκονται και σε αυτά στην ταινία. Ξέρω γιατί, εκτός του ότι, δεν ξέρω αν το θυμάσαι, είχαμε κάνει τη σειρά που είχαμε κάνει για τους 15 εκλειπώντες τυχουργούς η Ένωση και είχαμε κάνει για τη Σότια Τσότου. Εγώ στην κανονική μου ζωή δουλεύω στα Ελτά. Ναι, το ξέρω. Λοιπόν, υπήρξα ταχυδρόμος της Σότιας Τσότου. Άντε. Ναι. Δηλαδή, καταλαβαίνεις ότι όλα κάποιες φορές κουμπώνουνε. Ναι, για δες, αυτό είναι πραγματικά πολύ ενδιαφέρον. Πραγματικά πολύ ενδιαφέρον. Θα μπορούσε να κάνεις μικρού μήκους με αυτό. Ναι. Όπως και κάνει ο Σάββας ο Καρίδας με του Δημητρίου το διήγημα, με τον Αρμένη. Δεν ξέρω αν το έχεις δει. Το οποίο είναι πάλι κάτι πολύ ωραίο. Ναι. Αυτά τα μικρά διηγήματα τα οποία βασίζονται και σε αληθινές ιστορίες αλλά και σε διηγήματα ελληνικά, πραγματικά μπορούν να μετατραπούν σε πολύ ωραίες μικρομήκους και πιστεύω ότι αφού λες ότι ερμηνεύεις και ότι μπορείς να ερμηνεύσεις, κάνε μια μικρομήκους και παίξε και εσύ. Εντάξει. Αφού σκηνοθετείς. Σκηνοθετώ. Αφού γράφεις. Ναι. Να κάνω μια μικρού μήκους, λες, και να τα κάνω όλα. Αυτή την ιστορία που μου είπες τώρα, δηλαδή με τη Σότια, την οποία συμμετέχω την έχω γνωρίσει προσωπικά πριν από πάρα πολλά χρόνια και έχω κάνει και τον ντοκιμοντέρ μαζί με τον Αδαμάντιο Πετίτση. Κάναμε τον ντοκιμοντέρ, μάλιστα προβλήθηκε στη Λεβαδιά. Ξέρεις ότι είναι από τη Λεβαδιά δεν το γνώριζα. Βέβαια, εκεί γεννήθηκε. Εκεί γεννήθηκε και υιοθετήθηκε. Τέλος πάντων, είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα ιστορία, αλλά είναι και εκπληκτική στιχουργός για μένα. Και μόνο που άκουσα τον Κώστα τον Χατζή να τραγουδάει ακαπέλα στίχο του αεροπλάνου, δηλαδή της Σότιας, ήταν άκρο συγκινητικό και ήταν και εξαιρετικός ο ίδιος. Γι' αυτό γράψε ένα σεναριάκι μικρό πάνω σε αυτή την ιστορία. Πάμε στο θέατρο, έλα, λέει για τα δικά σου. Λοιπόν, η παράσταση αυτή θα ξανανεύει το φθινόπωρο. Τώρα δηλαδή. Ναι. Δηλαδή πότε? Ακόμα δεν έχουμε ημερομηνίες επακριβώς. Οκτώβριο. Ενδεχομένως ναι. Ωραία. Όποιος μας ακολουθεί στο Facebook. Δείξτε στην κάμερα. Ναι, όποιος μας ακολουθεί στο Facebook, αυτό είναι το πρόγραμμά μας. Το πρόγραμμά μας, το οποίο είχαμε τη χαρά να βραβευτεί στο 20ο Πανελλήνιο Φεστιβάλ Ερασιτεχνικού Θεάτρου Κορίνθου που συμμετείχε η ομάδα μου φέτος. Γενικά η ομάδα συμμετέχει σε πολλά φεστιβάλ, δηλαδή στέλνουμε το DVD της παράστασης κάθε χρόνο και έχουμε συμμετάσχει στο φεστιβάλ της Μονεβασιάς, όπου το έργο «Φίδι στον κόρφο μου» που είχε βραβευτεί και στην Ένωση, στο Κακογιάννης. Ναι, μπράβο, το θυμάμαι. Ναι. Είχε βραβευτεί και εκεί για την πρωτότυπη συγγραφή, το ίδιο έργο σε άλλο διαγωνισμό. Το κείμενο. Το κείμενο. Όχι ναι. η παράσταση. Το κείμενο. Δεν το έκανες παράσταση. Παράσταση το είχαμε κάνει, αλλά πήρε το βραβείο κειμένου. Η Επιτροπή έφτιαξε ένα. Δεν έδωσε παραστάσεις, έδωσε κειμένο. Η Επιτροπή έφτιαξε έναν έπαινο πρωτότυπη συγγραφής και μας απένει με το βραβείο για το κείμενο. Παρόλο που το είδανε και σαν παράσταση δηλαδή. Κατάλαβα, εκεί. Ναι. Με πολύ σπουδαία ονόματα. Ο πρόεδρος της Επιτροπής ήταν ο Θόδωρος Μαραγκός. Ναι. Οπότε είχαμε χαρεί πολύ και για αυτόν τον λόγο, ότι το κείμενο δηλαδή ενός νέου ανθρώπου. Συγγνώμη, από τα 3 που έχεις διακριθεί στην Ένωση, έχεις ήδη ανεβάσει το 1. Έχω ανεβάσει το 1, ναι. Τα άλλα 2 περιμένουνε. Έχεις ακόμα 2 δηλαδή. Ναι. Με το καλό, τι περιμένεις? Ήταν να ανεβάσω ένα δικό μου την χρονιά αυτή που έρχεται, αυτή τη σεζόν. Είναι μια αληθινή ιστορία που, αν θυμάσαι, στην απονομή είπα ότι αφιερώνεται στην Άννα Φόνσου. Ναι. Ήταν μια αληθινή ιστορία που είπε στην ΕΡΤ1 η Άννα Φόνσου για κάποιους που είχαν μπει στο σπίτι της. Ήταν δική της ιστορία όμως αυτή. Ναι, ήταν δική της ιστορία. Και εντάξει, εγώ την άκουσα στη τηλεόραση και εμπνεύστηκα μια ιστορία που παίζει πρωταγωνιστή, ας πούμε, αυτή η ιστορία, αλλά υπάρχει και κάποιο background για να μπορέσει να δέσει καλύτερα μια θεατρική παράσταση. Οπότε έβαλα και ήρωες που δεν υπάρχουν και έφτιαξα ένα καινούργιο θεατρικό, το οποίο πήρε τον έπαινο συγγραφής του 23 στην Ένωση. Μάλιστα, τώρα το είχα καταλάβει. Είναι αυτή η ιστορία. Ναι, δεν το είχα καταλάβει. Ήταν η ιστορία της Φόνσου. Είναι η ιστορία της Φόνσου, την οποία. Τη διάμφισες εσύ, ναι, και την κάλεσα μάλιστα να έρθει, αλλά ήταν με υποχρεώσεις και δεν μπορούσε να έρθει τότε. Αλλά χάρηκε πάρα πολύ και που το έκανα θεατρικό έργο, και μετά χάρηκε όταν την ξαναπήρα και της είπα ότι με φωνάξαν από την Ένωση γιατί βραβεύτηκε. Μπράβο. Και τώρα τι, εκτός από αυτό, εντάξει, το είπαμε για την Αλυσίδα, ούτως ή άλλως είναι μια παράσταση που συνεχίζεται. Θα επαναληφθεί. Μακάρι να συνεχίζεται, θα επαναληφθεί. Δηλαδή. Όχι, δεν θέλουμε Πάπυρον, γιατί θέλουμε να κάνουμε καινούργια πράγματα συνέχεια. Αυτό το καινούργιο θέλω να μου πεις, γιατί. Το καινούργιο είναι μια νέα απόδοση και διασκευή της Λοκαντιέρας του Κάρλο Γκολντόνι.
Δηλαδή θα πάμε στο 1750. Και πώς σου ήρθε αυτό τώρα? Κάποιες παραστάσεις, όταν τις παρακολουθείς σαν θεατής, σε σημαδεύουν. Δηλαδή κάνεις διασκευή και θα σκηνοθετήσεις. Ναι. Μάλιστα. Και πάντα με τους υπερφωτισμένους. Με τους υπερφωτισμένους, με κουστούμια εποχής. Με σκηνικό. Θα είναι μεγάλη παραγωγή. Ναι, δηλαδή. είναι μεγάλη παραγωγή. Θα κοστίσει, ναι. Και πώς θα βάλετε λεφτά? Εντάξει, έχουμε πολλούς φίλους που μας χρηματοδοτούν. Με αγάπη. Εγώ αυτούς τους φίλους, γιατί εγώ δεν τους ξέρω. Εντάξει, δηλαδή. θα τους γνωρίσω. Καλά, εντάξει Γιάννη, εντάξει. Θα έρθω τους Θρακομακεδόνες τρέχοντας. Λοιπόν, έτσι όπως το λέει. Φιλοδεξούμε να είναι μια πολύ ωραία παραγωγή. Αντάξια, ας πούμε, των προσδοκιών του κόσμου που μας ακολουθεί από το 2018. Και σε ποιο θέατρο θα ανέβει αυτό, αν είναι, ή ακόμα δεν ξέρουμε. Γιατί έχουμε πολλούς μήνες μπροστά μας. Αλλά... Μιλάς για μετά τα Χριστούγεννα, δηλαδή πλέον. Δηλαδή. Ναι, θα πάμε τώρα προς το καλοκαίρι. Ναι, καλά, εντάξει, έχουμε πάρα πολύ χρόνο μέχρι τότε. Αυτό βέβαια το κάνει επίτηδες, όπως καταλαβαίνετε, για να τον καλέσω εκ νέου. Ξανά. Βέβαια, φυσικά για να προβάλλει και να προωθήσει τον Γκολντόνι. Εμείς προσπαθούμε να προβάλλουμε τον ελληνικό πολιτισμό και έχουμε τον Γκολντόνι. Καλά, εντάξει, αστείαμε φυσικά, όπως καταλαβαίνετε, είναι ένας εξαίρετος θεατρικός συγγραφέας, αλλά εντάξει, τουλάχιστον εμείς προσπαθούμε να προβάλλουμε πάντα ανθρώπους οι οποίοι αγωνίζονται εδώ με το ελληνικό έργο τους. Έχω σκαρώσει και ένα σενάριο για ταινία. Αλλά νομίζω ότι θέλει βοήθεια λίγο, οπότε θα το κάνουμε πιο μετά, ας πούμε. Θέλεις βοήθεια, δηλαδή? Θέλω κάποιο... Σεναριογράφο, δηλαδή. Κάποιο κύριο, ο οποίος μπορεί να έχει γράψει την ταινία. Δεν μπορεί να είναι δηλαδή κυρία. Ναι. Ένα σεναριογράφο, δηλαδή. Ναι. Τι είδος είναι? Μια κοινωνική ταινία. Τι είναι? Κοινωνική. Ναι. Εντάξει, αλλά πρέπει να είναι ένα σεναριογράφος ο οποίος ασχολείται λίγο πολύ με κοινωνικά θέματα. Αν γνωρίζετε κάποιον δηλαδή και μπορεί να με βοηθήσει. Εντάξει, εγώ ευχαριστώ, το λέω και δημοσίως. Αν υπάρχει και κάποιος πέραν της ενός σεναριογράφων που είναι επαγγελματίες, και στο οποίο θα το πω εγώ, θα τους το θέσω σε όσους έχουν ασχοληθεί με κοινωνικό έργο, με κοινωνικό σενάριο. Πολύ ευχαριστώ να το πω. Άλλωστε, ο Γιάννης είναι, ξαναλέω, ταλαντούχος, έχει διακριθεί 3. Το είπα και στην αρχή, το ξαναλέω κιόλας. Επομένως, πιθανότατα πραγματικά ο συνδυασμός, άλλωστε είναι μεγάλη υπόθεση να συνεργάζονται 2 άνθρωποι σε ένα σενάριο, και 3 και 4. Να αποκρίνεται, άλλωστε στην τηλεόραση σήμερα, όπως ξέρετε, είναι καθαρός πυραμιδοειδής η σχέση των διαφόρων που ασχολούνται με το σενάριο. Δομές, πλοκές, διαλόγους κλπ. Και αυτό είναι πάρα πολύ καλό, γι' αυτό βλέπουμε πολύ καλύτερες σεναριακά δουλειές. Σκηνοθετικά δεν θα τις κρίνω, γιατί δεν μπορώ να τις κρίνω με 1 ή 2 επεισόδια που έχω δει. Εσύ ίσως ξέρεις και καλύτερα, γιατί σαν να σε έχουν σκηνοθετήσει κιόλας. Κοιτάξτε, σίγουρα τώρα δεν μιλάω για τον Γιώργο Τσιμπερόπουλο. Ο Γιώργος Τσιμπερόπουλος είναι ένας καταξιωμένος σκηνοθέτης από τη δεκαετία του 80 κιόλας, για να είμαστε ειλικρινείς. Η απλότητά του όμως σε καθυλώνει. Μιλάς σαν συμπεριφορά τώρα. Βέβαια. Ναι, εντάξει, αυτό είναι και θέμα χαρακτήρος τώρα. Ο Γιώργος πάντα έτσι. Δεν ήταν απλώς από το σχολείο, ήταν έτσι. Τον ξέρω πάρα πολλά χρόνια. Και ήταν και γείτονάς μου κιόλας. Στενών πόρτας έμενε κάποτε. Επομένως, αυτό είναι το φινάλε μας, έτσι είναι? Δηλαδή, αυτό είναι το φινάλε μας. Το σενάριο, να βρούμε έναν σεναριογράφο ο οποίος να έχει ασχοληθεί με κοινωνικό θέμα, προκειμένου αν είναι να συνεργαστεί μαζί σου κλπ. Πολύ ωραία. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε τον Γιάννη Γαλανόπουλο που ήταν εδώ πέρα σήμερα μαζί μας. Θα τον χαιρετήσω κιόλας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όλη την προσπάθεια που κάνεις. Εσύ προσωπικά και όλα τα μέλη και η Λέσχη, στην οποία είμαι μέλος. Είναι και μέλος της Λέσχης, το ξέχασα. Είμαι τον τελευταίο χρόνο είμαι μέλος της Λέσχης, των φίλων της Ένωσης. Έχουμε και το πάρτι 19 Οκτωβρίου. Ωραία. Το λέω από τώρα για να το ξέρετε. Με το καλό. Κυρίες και κύριοι, καλό σας βράδυ. Χαρήκαμε για άλλη μια φορά που ελπίζουμε να σας είχαμε μαζί σας. Μπορείτε να μας παρακολουθήσετε βεβαίως στο κανάλι και στην επανάληψη αύριο το απόγευμα, αλλά και στο Vergina TV, από ό,τι έχω μάθει. Θα σας πω περισσότερες λεπτομέρειες στην επόμενη εκπομπή. Au revoir.